Freedom come, hold on, won't be long. Freedom, freedom come, hold on, won't be long. Freedom come, hold on, won't be long. Ο Spencer Haywood ήρθε στον κόσμο στις 22 Απριλίου του 1949 σε μια μικρή πόλη στο δέλτα του Μισισίπι, στο Silver City. Στην Αμερική λένε πως η περιοχή είναι το νοτιότερο μέρος του κόσμου, με τον χαρακτηρισμό να μην έχει να κάνει με τον γεωγραφικό προσανατολισμό, αλλά με τα γνωρίσματα, την ατμόσφαιρα και τις κακές συνήθειες του παλιού Αμερικανικού Νότου. Σε αυτήν την περιοχή, λοιπόν, που είναι γεμάτη με φοιτίες βαμβακιού, τα πράγματα για τις φτωχές οικογένειες των μαύρων δεν άλλαξαν και πολύ μετά την θεωρητική κατάργηση της δουλείας. Το μόνο που άλλαξε ήταν το όνομα αυτής. Sharecropping. Aileen, what time did you come out the field this morning? 6 o'clock, What time would you get home? about 3:30, 4 o'clock. How much did you earn? $1. $1? That's right, $1. Το συγκεκριμένο σύστημα συνέχισε να βασίζεται στην εκμετάλλευση των μαύρων από τους γεωκτήμονες. Οι φτωχοί εργάτες αποκτούσαν το δικαίωμα να ζουν στη γη των αφεντικών και να δουλεύουν μέρα νύχτα με αντάλλαγμα ένα ποσοστό του καρπού της δουλειάς τους. Προφανώς το συντριπτικά μεγαλύτερο πήγαινε στους γεωκτήμονες. Go to sleep crying. Wake up crying. This kid turned it off, man. Just thinking too much. I just want to take a... Σε ένα τέτοιο περιβάλλον μεγάλωσε ο Haywood, ο νεότερος μιας οικογένειας με 10 ακόμα παιδιά, με τη μητέρα του να μαζεύει βαμβάκι για $2 την ημέρα. Κάτι που κλήθηκε να κάνει και εκείνος μόλις έκλεισε τα 5 του χρόνια. Έμαθα από νωρίς πως η οικογένειά μου έπρεπε να κάνει όλη τη δουλειά, θυμάται ο ίδιος. Μαζεύαμε το βαμβάκι, θερίζαμε τα καλαμπόκια, κάναμε τα πάντα στα χωράφια και θυμάμαι εκείνον τον τύπο, το αφεντικό, να κάθεται όλη μέρα στη βεράντα του σπιτιού, πίνοντας, καπνίζοντας το πουρο του, χαμογελώντας. Τα πάμε πολύ καλά, έλεγε. Και θυμάμαι να σκέφτομαι πως αυτός ο άνθρωπος δεν κάνει τίποτα, δεν δουλεύει ποτέ, παίρνει όλα τα λεφτά και απλά μας είχε εκεί να δουλεύουμε σαν τα σκυλιά. Αλλά δεν είχα άλλη επιλογή και έτσι μεγάλωσα σε ένα καθεστώς ουσιαστικής δουλείας. Για ένα νεαρό μαύρο άνδρα, η περιοχή κάθε άλλο παρά φιλόξενη ήταν. Σε ηλικία 14 ετών, ο Haywood κατηγορήθηκε για φόνο και χρειάστηκε να περάσει ένα βράδυ στη φυλακή μέχρι να αποδειχθεί πέραν πάσης αμφιβολίας πως ουδέμια σχέση είχε με το γεγονός. Φοβισμένη η μητέρα του βρήκε τρόπο να τον στείλει να ζήσει στο Σικάγο μαζί με τον μεγαλύτερο αδερφό του. Λίγο αργότερα, οι δυο τους μετακόμισαν στο Ντιτρόιτ, όπου ο πιτσιρικάς Σπένσερ ερωτεύτηκε τον μπάσκετ. Το ταλέντο του ήταν εξ αρχής αδιαμφισβήτητο και τα σωματικά του προσόντα εξαιρετικά, καθώς είχε ήδη ύψος πάνω από 2 μέτρα. Φοιτώντας στο Pershing High School, έκανε πάταγο και ονειρευόταν να φέρει επιτέλους το πρωτάθλημα της πολιτείας στην πόλη, κάτι που δεν είχε καταφέρει κανένα σχολείο του Detroit για 35 περίπου χρόνια. Ο Haywood και το σχολείο Pershing όμως τα κατάφεραν. Όπως αναμενόταν, πολλά κολέγια έπεσαν στα πόδια του και εκείνος επέλεξε το Πανεπιστήμιο του Μισισιπί, ώστε να έχει την ευκαιρία η μητέρα του να τον δει να παίζει. Αυτό που δεν είχε συνειδητοποιήσει όμως ήταν πως επρόκειτο να γίνει ο πρώτος μαύρος αθλητής στην ιστορία του Πανεπιστημίου. Όπως τα περίμενε κανείς, τα πράγματα δεν ήταν καθόλου εύκολα και η ιστορία δεν κύλησε και πολύ καλά. Αποφάσισε να αλλάξει σχολείο και πήγε στο Trinidad State Junior College στο Κολοράντο. Συνέχισε να κυριαρχεί στο παρκέ και οι εμφανίσεις του εκεί του άνοιξαν μια πολύ μεγάλη πόρτα. Αυτήν των Ολυμπιακών Αγώνων. Ο Haywood κερδίζει μια θέση στο ρόστερ της ομάδας των Ηνωμένων Πολιτειών για την Ολυμπιάδα του Μεξικού. Μια ομάδα που έμελε να φτάσει με ευκολία στο χρυσό μετάλλιο, επικρατώντας τον τελικό της Ιουγκοσλαβίας. Όμως αυτή δεν ήταν μια συνηθισμένη Ολυμπιάδα. Ο πόλεμος στο Βιετνάμ μένεται, όπως και ο ρατσισμός πίσω στις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής. Και έτσι σημαντικές μορφές του αθλητισμού, όπως ο Καρίμ Αμπντούλ Τζαμπάρ, αποφασίζουν να μην αγωνιστούν, μποϊκοτάροντας τους αγώνες. Ο νεαρός Haywood γίνεται από πρώτο χέρι μάρτυρας μιας μεγάλης στιγμής, όταν οι Τζον Κάρλος και Τόμι Σμιθ παίρνουν το χρυσό και χάλκινο μετάλλιο στα 200 μέτρα και ανεβαίνουν στο βάθρο υψώνοντας τις γροθιές τους ψηλά, σκύβοντας παράλληλα το κεφάλι στον χαιρετισμό της Black Power. Ο Haywood δήλωσε μετά τους αγώνες. Ήταν ένας χαιρετισμός για τους ανθρώπους μας πίσω στην πατρίδα. Δεν επιλέξαμε να μποϊκοτάρουμε τους αγώνες όπως ο Αμπντούλ Τζαμπάρ. Θέλαμε να σταθούμε όρθιοι και να δείξουμε ενότητα. Όταν πέρασαν στο λαιμό μου το μετάλλιο, έτρεμα και δεν μπορούσα να σταματήσω να τρέμω γιατί συνειδητοποιούσα τι είχε συμβεί.
Μόλις 4 χρόνια πριν ήμουν στο Μισισιπί και μάζευα βαμβάκι. Και τώρα είμαι εδώ, στο βάθρο, ένας σπουδαίος Αμερικανός πρωταθλητής, ένας χρυσός Ολυμπιονίκης. Στην επιστροφή του στην πατρίδα, η μαύρη κοινότητα του Ντιτρόιτ τον υποδέχεται σαν ήρωα και παράλληλα τον πιέζει να επιλέξει για τη νέα σεζόν το Πανεπιστήμιο του Ντιτρόιτ. Αυτό ακριβώς και αποφασίζει να κάνει και τη σεζόν 1968-69 κάνει μυθικά πράγματα με την φανέλα των Titans, τελειώνοντας τη χρονιά με 32,1 πόντους και 21,5 rebound μέσο όρο. Off the top of the key for 3 villain. Been on in the game as long as he can really is winning. Turn the corner. Θεωρείται πια ευρέως ο δεύτερος καλύτερος παίκτης του κολεγιακού μπάσκετ, πίσω μόνο από τον κατά 2 χρόνια μεγαλύτερό του Καρίμ Αμπντούλ Τζαμπάρ, ο οποίος στο τέλος της σεζόν δηλώνει συμμετοχή στο draft του NBA και επιλέγεται στο νούμερο 1 από τους Milwaukee Bucks. Το ίδιο δρομολόγιο σκοπεύει να ακολουθήσει και ο Hayward, αν και τα πράγματα για εκείνον δεν είναι τόσο απλά. Όπως και να έχει, οι μέρες του σαν ερασιτέχνης έχουν πια φτάσει στο τέλος τους. Οι επιλογές του, ωστόσο, είναι περιορισμένες. Νιώθει τρομερά πιεσμένος οικονομικά, αφού δεν έχει το παραμικρό εισόδημα, την ώρα που πρέπει να βοηθήσει και την οικογένειά του πίσω στο Μισισιπί, που συνεχίζει να βγάζει οριακά τα προστοζήν στις φοιτίες. Αποφασίζει να γίνει επαγγελματίας, όμως υπάρχει ένα βασικό πρόβλημα. Οι κανονισμοί του NBA εκείνη την εποχή λένε πως για να μπορεί ένας παίκτης να μπει στη λίγκα, θα πρέπει να έχουν περάσει 4 χρόνια από τη στιγμή που τελείωσε το high school. Βρίσκοντας την πόρτα του NBA κλειστή, ανοίγεται μπροστά του ένα άλλο μονοπάτι. Η δεύτερη επαγγελματική λίγκα της εποχής, το ABA. Οι υπεύθυνοι της λίγκας, που βλέπουν πως δεν μπορούν πια να ανταγωνιστούν το NBA, παίρνουν την απόφαση να παρακάμψουν τον κανονισμό για τα μάτια του Hayward και να του δώσουν μια ευκαιρία να γίνει επαγγελματίας, θεσπίζοντας τον Spencer Haywood Hardship Rule. Μια εξαίρεση στον κανονισμό που επιτρέπει στους παίκτες του NCAA να αποχωρήσουν νωρίτερα για το ABA αν βρίσκονται σε σοβαρές οικονομικές ή οικογενειακές δυσκολίες. Έτσι, οι Denver Rockets, οι σημερινοί Nuggets, προσφέρουν συμβόλαιο στο Hayward, ο οποίος σε αυτή τη φάση δεν μπορεί καλά να πιστέψει πως θα έχει την ευκαιρία να πληρώνεται για να παίξει μπάσκετ. Οι προσδοκίες των Rockets από τον πιτσιρικά ήταν να καταφέρει στην rookie χρονιά του να έχει κάπου 7 πόντους και 3-4 rebound ανά αγώνα μέσο όρο. Τελειώνει τη σεζόν με 30 πόντους και 19,5 rebound μέσο όρο, κερδίζοντας το βραβείο του rookie της χρονιάς, του MVP της λίγκας αλλά και του MVP στο All-Star του ABA. Τα πράγματα ωστόσο δεν είναι ρόδινα, αφού αντιλαμβάνεται διάφορες σκιώδεις πρακτικές στη λίγκα, αλλά και ορισμένους παραπλανητικούς όρους στο συμβόλαιό του, με κυριότερο όλων το ότι θα εισέπρατε τα 2/3 του συμβολαίου του σε ετήσιες δόσεις των $15,000, οι οποίες όμως θα ξεκινούσαν μετά από κάπου 20 χρόνια, όταν θα έκλεινε τα 40 του. Έτσι αποφασίζει πως έχει πια έρθει η ώρα για το πέρασμα στο NBA. Υπογράφει συμβόλαιο με τους Seattle Supersonics, όμως ακόμα δεν έχουν συμπληρωθεί 4 χρόνια από το high school και με βάση τον κανονισμό δεν μπορεί να αγωνιστεί στο NBA. Έχοντας το πλευρό του Sonics, ξεκινά μια τρομερή δικαστική διαμάχη με τη λίγκα, η οποία μένεται ενώ η σεζόν έχει ξεκινήσει. Κάτι που οδηγεί σε κωμικοτραγικές καταστάσεις, αφού σε κάποια γήπεδα δεν αναγνωρίζεται το δικαίωμά του να αγωνιστεί και αναγκάζεται να μείνει εκτός. Ορισμένες φορές μάλιστα υποχρεώνεται ακόμα και να αποχωρήσει από το γήπεδο και να περιμένει τους συμπαίκτες του στο λεωφορείο της ομάδας. Στα 33 μάτς που καταφέρνει τελικά να παίξει, είναι εξαιρετικός, έχοντας 20,6 πόντους και 12 rebound κατά μέσο όρο. Η υπόθεση φτάνει μέχρι το ανώτατο δικαστήριο των Ηνωμένων Πολιτειών, όπου τα επιχειρήματα του NBA, τα οποία προφανώς και είχαν ρατσιστική χρειά, καταρρίπτονται. Σε όλα τα αθλήματα που κυριαρχούσαν οι λευκοί, όπως το χόκεϊ ή το baseball, οι αθλητές μπορούσαν να γίνουν επαγγελματίες όποτε το επιθυμούσαν. Στο μπάσκετ όμως, που κυριαρχούσαν κυρίως οι μαύροι, ένας αθλητής έπρεπε να περιμένει 4 χρόνια για να βγάλει χρήματα, την ώρα που όλη αυτή την περίοδο το NCAA θησάβριζε στην πλάτη του. Το ανώτατο δικαστήριο λοιπόν αποφασίζει υπέρ του Hayward. Επέρχεται συμβιβασμός με το NBA και του επιτρέπεται να αγωνίζεται στο εξής κανονικά. Η σημασία αυτής της υπόθεσης είναι τεράστια, αφού πάνω της βασίστηκαν αθλητές που τα επόμενα χρόνια έκαναν το άλμα στο NBA ακόμα και απευθείας από το high school, όπως ο Kobe Bryant ή ο Kevin Garnett. Αλλά και ο κανονισμός που ισχύει σήμερα, καθώς χρειάζεται ένας χρόνος από το τέλος του high school πριν να μπορεί ένας αθλητής να γίνει επαγγελματίας, το γνωστό και ως one and done, που ο ίδιος ο Hayward θεωρεί πως θα έπρεπε να αποκαλείται The Spencer Haywood Rule.
Στη μετέπειτα καριέρα του στο NBA, ο Hayward δεν τα κατάφερε καθόλου άσχημα, αν και μάλλον όχι τόσο καλά όσο θα μπορούσε με βάση το μυθικό του ταλέντο. Μένει στο Seattle μέχρι το 1975, στα καλύτερα του χρόνια. 4 φορές All-Star, 4 φορές All-NBA. Μετακομίζει έπειτα στη Νέα Υόρκη και τους Knicks μέχρι το 1979. Κάνει ένα μικρό πέρασμα από τους New Orleans Jazz και καταλήγει στους πανίσχυρους Lakers τη σεζόν 1979-1980. Στη γέννηση του Showtime, ο Hayward βγάζει τη σεζόν δίπλα στους Magic, τον Kareem, τον Jamal Wilkes και τον Michael Cooper. Προλαβαίνει όμως να παίξει μόλις 11 παιχνίδια στα play-offs στον δρόμο των Lakers προς τον τίτλο, καθώς σε μια προπόνηση της ομάδας εν μέσω των τελικών με τους Sixers, ο προπονητής Paul Westhead τον πιάνει να κοιμάται και του δείχνει την πόρτα της εξόδου. Όχι παράλογη εξέλιξη, μιας και ο Hayward ήταν πια εθισμένος στην κοκαίνη. Ακολουθεί ένα αγροτικό στην Ιταλία και τη Βενέτσια πριν την επιστροφή του στο NBA για 2 τελευταίες σεζόν με τους Washington Bullets. Πίσω στο 1970, μόλις έχει κλείσει συμφωνία με τους Sonics και ο Hayward είναι ένα από τα πιο καυτά νέα ονόματα του NBA, γεγονός που σπέβδει να εκμεταλλευτεί η εταιρεία αθλητικών ειδών Blue Ribbon Sports, μια σχετικά άγνωστη εταιρεία που είχε ιδρυθεί πριν μερικά χρόνια στο Oregon και ετοιμαζόταν να λανσάρει την δική της γραμμή αθλητικών υποδημάτων. Η συμφωνία που του προτείνει για να φορά και να διαφημίζει τα παπούτσια της φαντάζει με τα τωρινά δεδομένα τουλάχιστον αρκετά παράξενη. $100,000 ή το 10% της εταιρείας του πρόσφερε. Το ποσό για τα δεδομένα της εποχής δεν είναι καθόλου ευκαταφρόνητο και με την παρότρινση του ατζέντη του, ο Hayward προτιμά και επιλέγει τα χρήματα από το 10% μιας εταιρείας που στην πραγματικότητα δεν ήταν και κάποιο σημαντικό όνομα στο χώρο και δεν ήταν καθόλου σίγουρο ότι θα έχει και ιδιαίτερο μέλλον στη μοναδική, σύμφωνα με τον ίδιο Hayward, απόφαση που μετάνιωσε ποτέ στη ζωή του. Τον αμέσως επόμενο χρόνο, το 1971, η Blue Ribbon Sports αλλάζει όνομα. Με το καινούργιο της όνομα, αλλά και το χαρακτηριστικό της λόγο σχεδιασμένο από την Caroline Davidson, τα πήγε αρκετά καλύτερα και με αυτά τα γνωρίσματα πορεύεται μέχρι και σήμερα. Το νέο όνομα της εταιρείας, Nike. Το 10% της εταιρείας που απέρριψε ο Spencer Hayward μισό αιώνα πριν για $100,000, εκτιμάται σήμερα γύρω στα $3,5 δισεκατομμύρια. Realization of an inherent emptiness. Maybe that's another sin for the pessimist. Possibly I am a jinn, we're the exorcist. I've fallen cause I've been on the precipice.